Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε. Ένα χειροκρότημα για όλους εσάς που είστε εδώ πέρα. Τρελό τζερτζελό. Λοιπόν, καλώς ήρθατε, παιδιά. Θα συζητήσουμε διάφορα πράγματα περί του ραπ. Οπότε, καλώς ήρθατε, χαλαρός, θα περάσουμε τέλεια. Σήμερα, εγώ είμαι ο συντονιστής, Σπύρος Φλόρος, και θα συντονίσω την κουβέντα. Με καλέσανε στη Στέγιο Νάση, επειδή είμαι και εγώ Σκορπιός. Ωραία, 4 άτομα γελάσανε. Έτσι θα πάει όλη η κουβέντα, να ξέρετε. Καταπληκτικά. Λοιπόν, να καλωσορίσω λίγο το πάνελ. Από αριστερά προς τα δεξιά έχουμε τη Μοίρα, η οποία είναι ράπερ, ένα τεράστιο χειροκρότημα. Έχουμε τον Χρήστο, ο οποίος είναι ο ιδρυτής των Cool Geeks, ένα τεράστιο χειροκρότημα. Εξίσου ράπερ, ο Κάτοχος. Έχουμε άλλα 4 άτομα, υπομονή στα χειροκροτήματα. Σας και ράπερ, ένα τρομερός ράπερ χειροκρότημα. Εξίσου ράπερ και η Λάντελε είναι μαζί μας από τη Θεσσαλονίκη. Μετά έχουμε τον διευθυντή της LIFO, της έντυπης, τον Μεσχέιλο, ένα χειροκρότημα επίσης. Και senior marketing manager της Stay Independent και ιδρυτής του Legal Pizza. Ήταν πάρα πολλές ξένες λέξεις, αλλά τα κατάφερα. Ανδρέας Μεταξάς. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε λίγο με τους rappers εδώ πέρα και να μου πείτε το πώς μεγαλώσετε εσείς σαν ακροατές, οι rappers περισσότερο, και να μου πείτε αν υπήρξε κάποιο συγκρότημα, κάποιος καλλιτέχνης που σας επηρέασε και σας έκανε να πείτε «ΟΚ, θέλω να ξεκινήσω κι εγώ». Οπότε αν είχατε κάποια επιρροή ελληνικό ή ξένο rap που σας έδωσε κίνητρο να ξεκινήσετε. Δουλεύει. Σούπερ. Δεν θεωρώ πως υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος καλλιτέχνης για μένα, ο οποίος μου έδωσε το έναυσμα να πω ότι τέλεια, το ξεκινάω κι εγώ, το έχω πάμε. Έμπνευση για μένα υπήρξαν οι Βιταπείς πάρα πολύ. Ο Μικρός Κλέφτης, άκουγα πάρα πολύ στοίχημα, άκουγα Bloody Hawk. Ξένο ραπ δεν άκουγα τόσο πολύ. Δεν θεωρώ ότι έχω επηρεαστεί κάπου από εκεί. Αλλά αυτό. Οκ. Έχει ενδιαφέρον γιατί είναι πιο σύγχρονοι οι περισσότεροι. Ναι. Οπότε, οκ. Εσείς, παιδιά. Εγώ θα σου πάρω χρονολογικά. Μικρή επηρεάστηκα από το 12ο. Ήταν ο πρώτος ράπερ που ταυτίστηκα κάπως. Πιο πολύ για την κουλτούρα. Μετά πάρα πολύ έξω. Πάρα πολύ Eminem, πάρα πολύ Lamar. Πάρα πολύ Αμερική αυτού του τύπου όμως. Καλλιτέχνες. Και τα τελευταία χρόνια με εντυπωσιάζει μόνο η πρωτοπορία. Γιατί παίζει πάρα πολύ πληροφορία. Οπότε είναι δύσκολο να σε εντυπωσιάσει νομίζω κάτι πλέον και να πεις ότι ο Σάσκι είναι ένα πολύ καλό παράδειγμα. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Οκ. Εσύ κάτοχο. Κάτοχε. Κάτοχο κάτι. Λοιπόν, εγώ άκουγα κατά κύριο λόγο ξένη σκηνή στο ξεκίνημα. Άκουγα Wu-Tang Clan πολύ. Mobb Deep, μετά πιο underground κατάσταση Big L, Souls of Mischief, Psycho Realm. Και μετά, όταν άρχισα να ψάχνω και με το τι γίνεται στην Ελλάδα, μου αρέσαν πολύ Bongda City, τα Βόρεια Αστέρια και άλλοι καλλιτέχνες κατά επέκταση. Τι επίδραση είχε για εσάς σαν ακροατές το rap? Δηλαδή, πέρα από το ότι ακούγατε και γουστάρατε, νιώσατε ότι σας επηρεάζει στη ζωή σας, στην καθημερινότητά σας, μέχρι ότου φτάσετε και εσείς να το κάνετε? Το rap, γιατί ξεκίνησα να ραπάρω γύρω στα 11-12 μου και μετά, αλλά βασικά ψέμα. Δημόσια, ας πούμε, ξεκίνησα να ραπάρω στα 14-15. Νιώθω το ότι μου έδωσε περισσότερη αυτοπεποίθηση απέναντι στον κόσμο γενικότερα όταν κατάλαβα το ότι να κάτι στο οποίο είμαι καλός και στο οποίο μπορεί ο κόσμος να με εκτιμήσει, ή την ίδια στιγμή, ξέρεις, σαν εφηβική αυτοπεποίθηση στο να κάνεις φίλους, παρέες, οτιδήποτε, ότι αυτό είναι η ιδιότητά σου. Αλλά επίσης ήταν και μία διέξοδος. Δηλαδή θυμάμαι χαρακτηριστικά μία σκηνή που στη ζωή μου, όπου στην αυλή μου τέλος πάντων μένει η γιαγιά μου, εμείς και η οικογένεια της θείας μου. Και στο δίπλα σπίτι πέθανε ο θείος μου.
Και αντί να επιλέξω να πάω να το αντιμετωπίσω αυτό το πράγμα, την ώρα που έφευγε, επέλεξα να κάτσω σπίτι και να γράψω ρήμες για αυτό που συνέβαινε εκείνη την ώρα. Οπότε το λέω σαν ένα καλό παράδειγμα για το πώς ήταν. Οκ, γαμάτο ρε φίλε. Αυτό. Το πώς το ραπ σε βοήθησε να αντιμετωπίσει μια δύσκολη κατάσταση εκείνη τη στιγμή. Ναι. Εγώ το ρωτάω περισσότερο και γιατί, σαν ακροατής, εμένα προσωπικά με έχει αγγίξει πάρα πολύ το ραπ. Και πολλές φορές έχω ταυτιστεί, έχω αισθανθεί ότι με βοηθά να ξεπεράσω μια δύσκολη συνθήκη. Και με αυτό, σαν αφορμή, ήθελα να εντάξω και τους υπόλοιπους στην κουβέντα και να μου πούνε αν θεωρούν ότι η στίχη της ραπ μουσικής κάπως είναι λίγο πιο ποιητική, αν θεωρείται ποίηση το ραπ. Να πω ότι ποίηση είναι οτιδήποτε δημιουργεί κάποιος. Δηλαδή, ξεκινώντας από εκεί, από τον ορισμό της, από το ρήμα ποιό. Οπότε ποίηση είναι ό,τι και να πεις, ό,τι και να ραπάρεις. Ακόμα και το mumble σήμερα, ακόμα και το freestyle είναι ποίηση. Γιατί αν σκεφτούμε ότι το rap μπήκε στο hip hop ως ο τρόπος να εκφράζεσαι με λόγια, γιατί υπήρχε μουσική, έτσι κι αλλιώς. Και ήταν ένας τρόπος να επιβληθείς και να ξεχωρίσεις στη γειτονιά. Δεν ξέρω, δηλαδή, ό,τι και να έλεγες είχε ένα νόημα. Κατάλαβες, και ό,τι και να πεις είναι ποίηση. Βέβαια, με τα χρόνια αυτό άλλαξε πάρα πολύ. Και σήμερα φτάνουμε στο σημείο να θεωρούμε ποίηση μόνο αυτό που λες εσύ conscious rap και όχι τους στίχους της trap, που για μένα είναι όλο το ίδιο πράγμα. Δεν ξεχωρίζουν. Εγώ θα συμφωνήσω απόλυτα με τον Τάσο. Είναι λίγο της μόδας τελευταία με την όλη του κουβέντα που γίνεται για το Lex, ο ποιητής του περιθωρίου και ο ποιητής και ο ποιητής. Υπάρχουν καλοί στιχουργοί, υπάρχουν και κακοί στιχουργοί. Υπάρχουν καλοί rappers, υπάρχουν και κακοί rappers. Σήμερα έχουμε την ευτυχία να είμαστε με 4 πάρα πολύ καλούς rappers εδώ, οπότε είναι νομίζω στον κάθε καλλιτέχνη ξεχωριστά. Αν μπορεί να ποιήσει κάτι το οποίο αγγίζει τον κόσμο, τότε νομίζω έχει επιτελέσει το σκοπό του. Εγώ θέλω να προσθέσω ότι αν πρέπει να εστιάσουμε κάπου είναι η αμεσότητα του στίχου. Το ποίηση ίσως είναι και λίγο μια ταμπέλα που βάζουμε για να καθαρίσουμε το rap. Γιατί δεν λέμε ότι κάνουμε rap, δεν χρειάζεται να πούμε ότι κάνουμε ποίηση. Κατάλαβες. Είναι λίγο κάτι που χρησιμοποιείται, ξέρεις, είτε από τα μέσα είτε από οτιδήποτε για να το παρουσιάσουμε λίγο πιο εύπεπτα στον κόσμο. Ότι να μην πούμε ότι κάνουν rap, κάνουν ποίηση, ο ποιητής του δρόμου. Κατάλαβες. Νομίζω ότι είναι λίγο αχρίαστο και λίγο περιττό αυτό. Αυτό ακριβώς. Δηλαδή, ίσως και να κρύβει από πίσω έναν λανθάνον ελιτισμό που ξεχωρίζει τι νομιμοποιούν οι εκτός rap ως rap και τι δεν τον νομιμοποιούν. Είναι οι ποιητές, αυτοί που ιδεολογικά, ας πούμε, ταυτίζονται με τον κόσμο που είναι εκτός rap, με τον κόσμο των media, με τον κόσμο της κουλτούρας γενικότερα, και είναι και οι υπόλοιποι που δεν είναι ποιητές, λένε για φτηνά πράγματα. Και το φτηνό εντός εισαγωγικών έχει από πίσω την αξία του, έχει την κοινωνιολογική σημασία του και έχει και ένα συναίσθημα. Δεν πρέπει να μελούμε το συναίσθημα σε καμία περίπτωση. Ας περάσουμε λίγο τώρα σε ένα βίντεο που έχουμε ετοιμάσει, μιας και να δούμε λίγο το rap στην ευρύτερη κουλτούρα του. Θα δούμε ένα βίντεο του σκηνοθέτη Γιώργου Φορτούνη, ο οποίος έκανε μια μικρού μήκους ταινία με τίτλο MJ και σατυρίζει κάποια στοιχεία της κουλτούρας. Οπότε πάμε να δούμε το βίντεο του και παρερχόμαστε να το σχολιάσουμε. Άκουγα τραπ από το 12. Αρχικά σαν μια ένοχη απόλαυση. Η ένοχη απόλαυση λέει και αυτή πάρα πολλά πράγματα για μας, γιατί έχει ένα στοιχείο φαντασίωσης μέσα. Είναι λίγο σαν τις κυρίες της βικτωριανής εποχής που μπορεί να δαγκώνουν το χείλος, που σκανδαλίζονται. Κάπως εμείς σκανδαλιζόμαστε. Έχει Φεράρι, έχει γκόμενες. Αλλά ταυτόχρονα θα θέλαμε πολύ κι εμείς να βγούμε από το καβούκι μας και να πούμε ναι, θέλουμε ακριβό αμάξι, ναι, θέλουμε ακριβά ρούχα, ναι, θέλουμε ρολόγια και στα 2 χέρια, γιατί δεν μας νοιάζει ο χρόνος, είμαστε υπεράνω χρόνου, είμαστε υπεράνω χρήματος, γιατί τα έχουμε σε τέτοια αυθονία. Οι αξίες και οι αρχές που έχει σκηνή δεν είναι πολύ διαφορετικές από τις αξίες που υπάρχουν σε όλη την κοινωνία. Απλά λόγω του γκροτέσκου που υπάρχει ως ένα σημείο έτσι κι αλλιώς στη ραπ, γενικώς σαν στοιχείο, αυτό μεγενθύνεται. Αλλά είναι πάρα πολύ άδικο να χρεώνουμε στην ραπ σκηνή κάποια έλλειψη ηθικής ή επιλογών ζωής και αρχών. Νομίζω ότι η τραπ σε
στην πολιτική σφαίρα βγαίνει μπροστά, επειδή είναι η βασική μουσική σκηνή της χώρας αυτή τη στιγμή. Η ραπ γενικότερα και η τραπ σε ένα κομμάτι της είναι το νέο λαϊκό, με τις διάφορες πτυχές του. Όπως το λαϊκό, κάπου το έγραψε και ένας φίλος και ισχύει 100%, εγκατέλειψε την εργατική τάξη και την πραγματικότητα ως ένα σημείο. Η ραπ και η τραπ με διαφορετικό τρόπο ήρθε να καλύψει αυτό το κενό. Οκ, ενδιαφέρουσα τοποθέτηση. Θα ήθελα να το σχολιάσουμε. Να μου πείτε κι εσείς τι πιστεύετε, αφενός για ποιο λόγο η ραπ κατά τη δικιά σας γνώμη έχει τόσο απέχεις πλέον, και δευτερευόντως αν συμφωνείτε ότι όντως το ραπ είναι το νέο λαϊκό, να το πούμε έτσι. Για μένα τουλάχιστον, πολύ προσωπικά μιλώντας, η ραπ έχει τόση απήχηση γιατί είναι μια μουσική η οποία μιλάει απλά, είναι μια μουσική η οποία γράφεται από κατά βάση κυρίως απλούς ανθρώπους. Για μένα, όσες φορές το έχω σκεφτεί, παλιότερα στη μουσική βιομηχανία, κάποιος για να μπορέσει να πάρει το βήμα, ας πούμε, κάπως και να γίνει καλλιτέχνης, χρειαζόταν ή μια ωραία μούρη, ή μια ωραία φωνή, ή πολλά κονέ. Και τώρα εγώ, που δεν έχω τίποτα από αυτά τα τρία, βασικά δεν ξέρω, δεν μπορώ να το κρίνω εγώ, αλλά κατάλαβες εννοώ, και ο κάθε εγώ μπορεί να πάρει ένα μικρόφωνο και να πει την αλήθεια του. Πιστεύω ότι αυτό είναι αποτύπωμα πάρα πολύ μεγάλο της κοινωνίας. Δηλαδή, το ποια μουσική έχει τα ενία ανά όποια κοινωνική περίοδο διανύουμε, είναι αποτύπωμα. Οπότε, ζώντας το 2025 στην Ελλάδα, που είναι δύσκολο, μου φαίνεται απόλυτα λογικό με ένα τέτοιο είδος μουσικής να κάνει thrive, γιατί είναι για μένα το πιο αληθινό είδος μουσικής. Και όσον αφορά το trap που είπε, και αν μοιάζει με το λαϊκό όσον αφορά την κουλτούρα, σίγουρα υπάρχει αυτή η ένοχη απόλαυση του θέλω κι εγώ τα λεφτά, θέλω κι εγώ το έτσι, θέλω κι εγώ το αλλιώς. Αλλά και εκεί μπορείς να βρεις ένα αποτύπωμα της κοινωνίας. Δηλαδή, για ποιο λόγο ο πιτσιρικάς γειτονιάς μου πλέον αυτό που κοιτάει είναι να έχει πάρα πολλές γκόμενες στο κρεβάτι του. Κάτι τον έχει πείσει ότι αυτό θα τον κάνει να είναι ο νούμερο ένα, ας πούμε. Οκ. Εσείς παιδιά τι πιστεύετε? Θέλω εγώ να πω κάτι πάνω στο βίντεο που είδαμε. Όπως αναφέρθηκε πριν, είπαμε ότι όσον αφορά το ραπ στην Ελλάδα, έχουν μπει κάποιες λανθασμένες βάσεις για τον κόσμο που το μαθαίνει τώρα. Και τι είναι το ραπ και τι είναι το τραπ και πάει λέγοντας. Επειδή στην Ελλάδα αυτό που ξέρουμε σαν μουσική τόσα χρόνια είναι το λαϊκό, τον κόσμο τον συμφέρει να λέει ότι το ραπ και το τραπ και το hip hop είναι το νέο λαϊκό. Εγώ θέλω να σταθώ όμως στο ότι αυτή η ορολογία είναι λάθος και δεν θα έπρεπε να μεταφέρουμε αυτό το μήνυμα προς τον κόσμο. Το ραπ και το hip hop δεν είναι το νέο λαϊκό, είναι το ραπ και το hip hop. Θέλω να το βγάλω αυτό από τη μέση, εκεί θέλω να σταθώ, ότι πρέπει να μεταφέρουμε την κουλτούρα όπως είναι και όχι να λέμε ότι αυτό είναι το καινούριο τάδε ή το καινούριο. Είναι αυτό που είναι. Αυτό. Να προσθέσω κι εγώ κάτι, γιατί μπορεί να υπάρξει παρανόηση. Φαντάζομαι ότι το ραπ αναφέρεται σαν λαϊκό είδος και είναι λαϊκό σαν μουσική σε επίπεδο αφήγησης, σε επίπεδο ταξικό, σε ποιες τάξεις απευθύνεται. Απλά στην Ελλάδα, επειδή το λαϊκό είδος μουσικής είναι κάτι άλλο, καλό είναι όντως να μην υπάρχει αυτή η παρανόηση. Αλλά σε επίπεδο εκπροσώπησης, όντως το ραπ θεωρητικά εκπροσωπεί λαϊκές τάξεις. Ξέρεις, είναι το χρέος του να εκπροσωπεί χαμηλές κοινωνικές τάξεις, χαμηλές οικονομικές τάξεις. Και στην Αμερική έτσι ξεκίνησε. Ξέρεις, είναι ένα πάνελ από μόνο του αυτό. Απλά για να μην υπάρξει παρεξήγηση εκεί πέρα. Και δεν σταματάει να εκπροσωπεί χαμηλές κοινωνικές τάξεις επειδή μπορεί κάποιος από τους ράπερς να βγάλει λεφτά και να τα φλεξάρει. Και αυτό εκεί ανήκει. Δηλαδή, μέσα στην κουλτούρα είναι και αυτό. Και είναι και αποτέλεσμα αυτής της αντίδρασης που εκπροσωπεί το ραπ. Δηλαδή, αυτά τα παιδιά που
μιλάμε για επίδειξη χρήματος και για οτιδήποτε άλλο, είναι αποτέλεσμα μια κοινωνική συνθήκη. Οπότε, αν πρέπει να εξετάσουμε κάτι, είναι ο πυρήνας αυτού. Εγώ να πω ότι αυτό όλο το flex και αυτή η περιγραφή του πώς από εδώ είσαι εκεί ξεκινάει από κάποια άτομα τα οποία δεν ήταν κάποιοι και γίνανε κάποιοι. Και στο τέλος της ημέρας, κι εγώ όταν άκουγα ραπ και ίσως και πιο σκληρούς, ούτε δολοφόνος ήμουνα, ούτε κάτι, ούτε έγινα. Αλλά η πορεία της ζωής αυτών των ανθρώπων, όσο το ακούς καθημερινά για να πάω, ας πούμε, στο σχολείο, μου δίνει motivation μέσα μου για να μπορέσω να κυνηγήσω τους δικούς μου στόχους. Γιατί άκουγα έναν απλό άνθρωπο, ο οποίος μου εξηγεί την ιστορία του για το πώς τα κατάφερε. Και αυτό είναι το σημείο στο οποίο θέλει να επικεντρωθούμε. Και επίσης, κυρίως ήθελα να μπω σε αυτή την κουβέντα για να πω κάτι για αυτό το βίντεο. Εγώ έτυχε να είμαι στο φεστιβάλ δράμας που κατέβηκε αυτή η ταινία από όπου αλλού έχει πάει και έχει μπει. Και θεωρώ ότι είχε χιούμορ, αλλά θεωρώ ότι είναι λίγο απογοητευτική, γιατί μου μιλάει για τραπ όταν το τραπ που άκουγε δεν είναι από τις αληθινές ρίζες της τραπ, αλλά από τη βασική παρουσίαση του στην Ελλάδα, και διαχωρίζει το ραπ με την τραπ όταν το τραπ απλά είναι ένα παρακλάδι της ραπ. Και αυτό όλο γιατί? Για τον κλασικό λόγο όπου σήμερα ό,τι βάζεις δίπλα τη λέξη τραπ σαν τις ειδήσεις πουλάει, και είναι κρίμα να επιλέγει αυτή τη θεματολογία για να πουλήσει. Και λυπάμαι που το αναφέρω αυτό, γιατί νομίζω ότι ήταν και από τη στέγη η στήριξη για αυτή την ταινία. Τώρα δεν έχω νιώσει πια όλα στη ζωή μου. Αλλά εντάξει. Είπαμε να μιλάμε χωρίς φίλτρα. Όχι, καλά κάνεις. Έχει ενδιαφέρον αυτό που λες. Για ποιο λόγο τουλάχιστον υπάρχει αυτή η ρετσινιά, αυτό το δίπλα στη λέξη τράπερ στην Ελλάδα? Και ο κόσμος κάνει capitalize πάνω σε αυτή τη ρετσινιά. Ναι. Ωραία. Θες να πάρω τη σκηταλή? Μπορώ λίγο, συγγνώμη. Ναι, εννοείται. Ευχαριστώ. Τα έχουν πει, συμφωνώ με ό,τι έχουν πει τα παιδιά μέχρι στιγμής, ειδικά με την τοποθέτηση του κάτοχου. Είναι άλλο πράγμα το λαϊκό, το είπες και εσύ, Μόρ, νομίζω, και άλλο πράγμα η λαϊκότητα. Αυτό που έγινε με το αμερικάνικο ραπ και με την έκρηξη που είχε την τελευταία 15 ετία, παρήγαγε μια νέα παγκοσμιοποιημένη λαϊκότητα. Με πιο απλά λόγια, έρχονται παιδιά στην εταιρεία και δεν ξέρουν ξένες γλώσσες, δεν έχουν τελειώσει το σχολείο, είναι από πολύ χαμηλά κοινωνικά στρώματα και τους λέμε τι μουσική ακούτε και μας λένε να ακούμε μόνο γαλλικό ραπ ή μόνο ιταλικό ραπ. Οπότε, σε δεύτερο χρόνο, πρέπει να κοιτάξουμε και με ποιους ανθρώπους έχουμε να κάνουμε. Έτσι. Έχουμε να κάνουμε με μια γενιά η οποία έχει μεγαλώσει σε ένα τελείως άλλο περιβάλλον με τους προκατόχους της, σε ένα περιβάλλον παγκοσμιοποιημένο που με ένα κλικ μπορεί να τσατάρει με κόσμο από τη Γαλλία, με κόσμο από την Ιταλία, με κόσμο από την Αμερική. Με ένα κλικ μπορεί να ανταλλάξει βίντεο, με ένα κλικ μπορεί να ανταλλάξει αισθητική. Οπότε έχουμε μια κοινωνία που είναι σε δύο ταχύτητες. Μια κοινωνία η οποία καταναλώνει κουλτούρα και καταναλώνει πολιτισμό από τα μαζικά μέσα, και μια κοινωνία η οποία ζει σε ένα άλλο περιβάλλον, το οποίο δεν το αγγίζουν αυτά τα μέσα, δεν περιμένει την εφημερίδα ή δεν περιμένει το περιοδικό ή δεν περιμένει το τηλεοπτικό πρόγραμμα για να μάθει τι να ακούει, για να καταναλώσει περιεχόμενο και για να χτίσει αισθητική. Οπότε έχουμε μια νέα λαϊκότητα, της οποίας δεν της λέει τίποτα το κατασκεύασμα αυτό το μηντιακό, το τραπ, αυτοί είναι οι trappers. Οπότε πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να κάνουμε τέτοιες συζητήσεις, να ενώσουμε αυτούς τους δύο κόσμους. Να ενώσουμε τον κόσμο του TikTok και των social media και να ενώσουμε και τον κόσμο που μαθαίνει την αισθητική και την κουλτούρα από τα παραδοσιακά μέσα. Ώστε να μην έχουμε τόσες διαφωνίες και τόσες συγκρούσεις και παρεξηγήσεις. Οκ. Θες να τοποθετηθείς? Με κάλυψε πολύ ο Αντρέας, δηλαδή πάνω κάτω ήθελα να πω κάτι αντίστοιχο. Ήθελα να ασχοληθώ με τις μεγαλύτερες ηλικίες που, ενώ έχουν απενοχοποιήσει τελείως το τραπ και το τι συμβαίνει και το τι λέγεται, οι μεγαλύτερες γενιές δαιμονοποιούν και εργαλειοποιούν, ξέρεις, το τραπ. Είναι πώς λέγαμε στην αρχή για την ποίηση. Είναι κάτι αντίστοιχο ότι ό,τι είναι κακό και δεν μ' αρέσει και δεν θέλω να προβάλλεται είναι τραπ. Χωρίς να έχουν βαθιά γνώση του τι συμβαίνει, ας πούμε. Και να προσθέσω και κάτι τελευταίο, έτσι που απλά ήθελα, ότι έβλεπα πριν τον Οδυσσέα να μιλάει και ψιλοεκεί είναι το βασικό point του γιατί κάνουμε συζητήσεις και συζητάμε για αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, αυτό το rap-trap στο πάνελ δεν υπάρχει άνθρωπος που ξέρει να το έχει μπερδεμένο στο κεφάλι του. Όλα rap είναι και όλα τα υπόλοιπα είναι υποείδη. Και δεν είναι μόνο παρεξήγηση, είναι και κατασκεύασμα των ναι. ελληνικών μέσων. Να πω και ένα παράδειγμα και να αφήσω τα υπόλοιπα παιδιά να μιλήσουν. Πρόσφατα μας πλησίασε σαν εταιρεία το γαλλογερμανικό δίκτυο το Arte.
για να κάνουμε ένα ντοκιμαντέρ και μας λένε θέλουμε να κάνουμε ένα ντοκιμαντέρ για το τραπ και πόσο σημαντικό είναι το τραπ στην Ελλάδα. Αλλά με ποιους καλλιτέχνες θέλετε? Θέλουμε τον Νέγρο του Μοριά, θέλουμε τον Λέξ. Λέω ρε παιδιά, εντάξει, να το κάνουμε αυτό, αλλά μην το πολύ λέτε ότι είναι τραπ αυτό, γιατί το κοινό μπορεί λίγο να το πάρει. Μα γιατί δεν είναι τραπ, μου λένε, αφού έχει αυτό το συγκεκριμένο ηχόχρωμα, έχει τα 808, έχει συγκεκριμένα hi-hats. Και πρέπει να τους κάνουμε ολόκληρο σεμινάριο και να κάνουμε μία ώρα βίντεο κλήση, να τους εξηγήσουμε ότι υπάρχει μια προπαγάνδα στο ελληνικό οικοσύστημα των μέσων που έχει κατασκευάσει κάτι που το λέει τραπ και ότι δεν το νομιμοποιεί, το λέει τραπ, οπότε μην μπερδευτούν πολύ στα λόγια τους και παρεξηγηθεί το κοινό. Είναι αρκετά προβληματικό και είναι ωραίο που το φέραμε εδώ πέρα στο τραπέζι να το συζητήσουμε, να γίνει ξεκάθαρο για όλους, νομίζω. Βάζω μια ανωτελεία, διότι θέλω να επεκταθούμε και λίγο σε κάποια άλλα θέματα. Θα δούμε ένα βίντεο από την ανθρωπολόγο την Ναταλία Κουτσούγερα, η οποία έχει κάνει μια πολύ ενδιαφέρουσα έρευνα και για τη σκηνή και γενικότερα για την κουλτούρα. Οπότε πάμε να δούμε το βίντεο και γυρνάμε να το σχολιάσουμε. Η συμμετοχή των γυναικών στη ραπ σκηνή έχει μια μακρά ιστορία που ξεκινάει και από τις δεκαετίες του 70, κυρίως 80, στην Αμερική φυσικά, και συνδέεται ακριβώς με αυτό που λέμε hip-hop φεμινισμό, ο οποίος είναι ένας συνδυασμός του μαύρου φεμινισμού με τις αγκυλώσεις που παρουσιάζονται στο ραπ σε σχέση με το φύλο και τις γυναίκες, όπου κάποιες γυναίκες ράπερ, Queen Latifah, Salt and Peppa από τις πρώτες, προσπάθησαν να αναδείξουν το γυναικείο και να μιλήσουν για το σεξισμό. Εγώ αυτό που νομίζω είναι ότι σίγουρα η εμπλοκή στις συμμορίες στην εποχή των 70s, όπου και ξεκίνησε το hip hop, όπου εκεί ήταν αρκετά σκληρά τα πράγματα και η ίδια η έννοια αυτή του battle, της μάχης, στην οποία πρωτοστατούσαν οι άντρες, νομίζω ότι αυτό έδωσε μία παρακαταθήκη. Βεβαίως όμως κατασκευάστηκε σε μεγάλο βαθμό και η σκηνή σε μια πορεία ως αρενοπία, ας πούμε. Εντάξει, συνήθως όταν υπάρχουν σεξιστικοί στίχοι, τα κορίτσια δεν νομίζω ότι τρελαίνονται. Ωστόσο, νομίζω ότι κατά κάποιο τρόπο υπάρχει μια απενοχοποίηση και υπάρχει μια συνείδηση ότι όλο αυτό είναι και κάπου γκροτέσκο. Μπορώ να πω ότι σε αυτό ότι τα τελευταία χρόνια, εκεί που είχαμε ράπερ και κατ' επέκταση και σε άλλες σκηνές του hip hop γυναίκες να προσπαθούν να μιμηθούν τους άντρες και να είναι αρενοπές, τα τελευταία χρόνια αυτό έχει αλλάξει. Δηλαδή αγκαλιάζουν τις θηλυκότητές τους περισσότερο, ακόμα προσπαθούν να παίξουν με αυτό που λέμε male gaze, με το ανδρικό βλέμμα, και να προάγουν πολλές φορές μια σεξουαλικοποιημένη εικόνα, αλλά με στόχο να την αποδομήσουν. Αυτό το βλέπουμε πολύ, για παράδειγμα, στην Gimme Kyldi, στην trap σκηνή. Να πούμε βέβαια ότι υπάρχει έντονα πλέον και το λεγόμενο queer rap, και παγκοσμίως και εγχωρίως. Και υπάρχει και ένα αλυσβερί συναπώ ανάμεσα στα μουσικά στυλ επίσης, δηλαδή ανάμεσα στο λαϊκό και στο rap πολλές φορές, ανάμεσα στο pop, queer pop για παράδειγμα, και το rap. Έτσι, οπότε βλέπουμε ότι οι σκηνές πάντα όσον αφορά τις γυναίκες και τα queer υποκείμενα κάπως μπλέκονται ακόμα πιο πολύ, γιατί υπάρχουν περισσότερες δυνατότητες απεγκλωβισμού από την αυθεντικότητα του hip hop. Ωραία. Θα ήθελα να σχολιάσουμε λίγο το βίντεο. Να μου πείτε για ποιο λόγο θεωρείτε ότι είναι ανδροκρατούμενη η ραπ μουσική. Αν θεωρείτε ότι φταίει η πατριαρχία, υπάρχει και σε άλλους χώρους και επηρεάζει και αυτό το ραπ, και πώς βλέπετε να αλλάζει αυτό στο μέλλον. Μπορώ να σχολιάσω κάτι πρώτα για το βίντεο? Ναι. Αυτό που εγώ τουλάχιστον θεωρώ πάρα πολύ σεξιστικό είναι να ακούω κάποιον να λέει για αυτές τις γυναίκες που το κάνανε τότε ότι το κάναν σαν άντρες. Αυτό είναι σεξιστικό. Και ότι τα τελευταία χρόνια οι γυναίκες έχουν αγκαλιάσει παραπάνω τη θηλυκότητά τους και μπορείς να γυρίσεις πίσω στη Lauryn Hill και να της πεις ότι έμοιαζε με αντράκι. Η κάθε μία από εμάς που κάνει ραπ, που κάνει αυτό το είδος μουσικής, προσωπεί τον εαυτό της. Αυτό μας εκφράζει. Τουλάχιστον σαν γυναίκα αυτό μπορώ να πω. Πάντα έτσι δούλευε. Η κάθε μία από τις καλλιτέχνηδες που έχει πάρει το χώρο της έχει δώσει αυτό που εκείνη ήθελε, είτε ήταν με ανδρικά χαρακτηριστικά είτε με θηλυκά.
ήταν εκείνη. Αυτό. Μπορείτε να συνεχίσετε. Επειδή ξεκίνησε και να φύγει στο θέμα, ωραία η τοποθέτησή σου σίγουρα. Θες να μου πεις και την οπτική σου πάνω στην ερώτηση, πώς το βλέπεις? Για την ανδροκρατούμενο, έτσι. Ναι. Κοίταξε να δεις. Σίγουρα μιλάμε για ένα είδος μουσικής το οποίο όντως προέρχεται από... Έχει μια τέτοια ιστορία πάνω του, με τα gangs, με οτιδήποτε, οπότε πάντα οι άντρες ήταν περισσότεροι σε αυτό και ήταν πιο easy να βγουν προς τα έξω. Άλλο ένα πάρα πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό είναι ότι ο κόσμος κυρίως το έχει ταυτίσει με κάτι πάρα πολύ harsh και έντονο και πάρα πολύ battle, whatever, οπότε δεν είχαν πολύ χώρο για διαθλικότητες. Από εκεί και πέρα βλέπω γυναίκες που κάνουν πολύ καλή δουλειά και θέλω να κοιτάω εκεί και όχι στο να ενισχύω το τι είναι ανδροκρατία. Δεν είναι για μένα. Okay. Να προσθέσω κάτι. Ναι, φυσικά. Επειδή το παρεξήγησε αυτό που είπε, εννοούσε ότι όταν ξεκίνησε το ραπ, για να υπάρξεις ως γυναίκα σε αυτό το χώρο, έπρεπε να έχεις κάποια στιλιστικά χαρακτηριστικά ανθρωπρεπή. Δηλαδή, οι Salt and Pepper δεν μπορούσαν να βγουν ως σεξι γυναίκες με τον τρόπο που θέλαν στη σκηνή. Έπρεπε να βγουν όπως όριζε η βιομηχανία. Αυτό εννοούσε. Δηλαδή, αν προσέξεις, μέχρι το 1990, όλες οι γυναίκες ράπερ έπρεπε να έχουν κάποια χαρακτηριστικά ανδρικά. Να φοράνε φόρμες, να έχουν τα μαλλιά τους κρυμμένα. Τσέκαρε να δεις όλα τα βίντεο για να καταλάβεις τι εννοεί. Δεν εννοεί ότι αυτό ήταν επιλογή τους. Δεν εννοεί ότι ήταν επιλογή τους αυτό. Full σεξιστικό. Αλλά σκέψου πώς βγήκε το ραπ. Όταν το ραπ ξεκίνησε, ήταν ένας χώρος, ήταν και είναι ακόμα ανδροκρατούμενος. Έχω στοιχεία, φετινά στοιχεία, από μια έρευνα του Πανεπιστημίου του Berkeley, που λέει ότι το 2025, από το 2012 ως το 2025, είναι που μιλάμε ότι είναι μια περίοδος που οι γυναίκες έχουν έντονη παρουσία στο ραπ. Και έχουν κάνει έρευνα σε όλα τα κομμάτια που έχουν μπει στο Billboard, τα 100, που είναι πάνω από 1000 σε αυτά τα χρόνια. Σε πληροφορώ ότι είναι λιγότερο από 20% οι γυναίκες σε σχέση με τους άντρες. Και επίσης, επειδή τσεκάρουν και τα credits των κομματιών, μόνο 12% των γυναικών γράφουν στίχους μόνες τους και παραγωγή γυναίκες υπάρχουν μόνο το 2%. Λέω αυτά τα νούμερα που είναι πάρα πολύ μικρά για να δεις ότι πόσο δύσκολο είναι μια γυναίκα να υπάρξει σε αυτή τη βιομηχανία της ραπ που είναι ανδροκρατούμενη και πρέπει να περάσεις πάντα από άντρες. Δηλαδή, ακόμα και ο τρόπος που θα βγει η Cardi B στη σκηνή δεν είναι δικιά της επιλογή. Πρέπει από κάποιον άντρα να οριστεί. Αυτό εννοεί ότι είναι full σεξιστικός ο χώρος και θα είναι και για πολλά χρόνια ακόμα. Εγώ δεν συμφωνώ. Τάσο, πόσο δύσκολο είναι να γίνει μια γυναίκα CEO σε μια πολυεθνική εταιρεία? Ακριβώς. Πόσο δύσκολο είναι να φτάσουμε να μην έχουμε μισθολογικές ανισότητες στα δύο φύλλα? Ναι, αλλά τώρα μιλάμε για την κατάσταση που αντιμετωπίζει μια γυναίκα ράπερ. Δεν σου λέω τώρα εγώ. Εγώ δεν συμφωνώ πάντως για αυτό που είπες για την Cardi B. Ναι, πες μου. Εγώ δεν θέλω να ακούσω. Ούτε για όλες τις υπόλοιπες γυναίκες ότι αν θέλουν να φορούσαν φόρμες, φοράνε φόρμες. Δεν μπορούσαν. Ότι το κάνανε. Δεν μπορούσαν. Το έχουν πει οι Salt and Pepper σε συνέντευξεις τους. Το έλεγε η Roxanne Shante. Μέχρι να βγει η Foxy Brown στην Αμερική, δεν είχε υπάρξει γυναίκα που θα μπορούσε να βγάλει το στήθος της έστω και μισό έξω. Καταλαβαίνεις? Αυτό εννοεί. Ότι ήταν σε υποχρέωνη η βιομηχανία για να υπάρξεις, να έχεις κάποιες στιλιστικές. Πώς να σου πω, ένα στυλ. Εγώ προσωπικά δεν θεωρώ τον όρο ανδροκρατούμενο όσον αφορά το hip-hop, έτσι, τώρα που μιλάμε γι' αυτό, σωστό. Για μένα πάντα, έτσι. Δεν θεωρώ ότι είναι το rap και είναι οι άντρες και το κρατάνε αγκαλιά, σφιχτά. Το λέω αυτό γιατί σαν γυναίκα δεν με περιόρισε κανείς στο να κάνω rap, δεν με κατέκρινε κανείς επειδή είμαι γυναίκα και κάνω rap και ίσα-ίσα έχω λάβει πάρα πολύ στήριξη και από άνδρες και από γυναίκες έτσι ώστε να κάνω αυτό που θέλω. Το ότι ως επιτοπλίστων είναι άντρες σε αυτή τη σκηνή, όπως και σε άλλες σκηνές και σε άλλους χώρους και σε άλλους τομείς, είναι κάτι που θεωρώ πως με το πέρασμα του χρόνου αναπόφευκτα φεύγει και αυτό. Θέλω να πω π.χ.
υπήρχαν περισσότερες κλασικές τραγουδίστριες, μετά εμφανίστηκαν και τροβαδούροι. Υπήρχαν πάρα πολλοί λαϊκοί τραγουδιστές. Τώρα δεν νομίζω να μπορεί να ξεχωρίσει κανείς αν είναι περισσότερες λαϊκές τραγουδίστριες από τους λαϊκούς τραγουδιστές. Προσωπικά δεν σκέφτηκα στιγμή το γεγονός ότι είμαι γυναίκα με περιορίζει από το να κάνω αυτό που θέλω και να εκφραστώ όπως θέλω. Αυτό. Θα το κάνω πολύ γρήγορο. Υπάρχουν γυναίκες που ασχολούνται με αυτό, αλλά δυστυχώς και εγώ που έχω πάρα πολλές γυναίκες να μ' ακούνε περισσότερο από μια γυναίκα καλλιτέχνη αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Και δεν είναι κανένας από τους άντρες που λένε δεν θέλουμε γυναίκες, ας πούμε, κτλ. Απλά υπάρχει, ας πούμε, ένα Excalibur σε μια πέτρα που καλός κακός, αν πούμε, από την Πελίνα, την Dogmother, την Ίνκα και καλός κακός και από την Κατερίνα Στικούδη. Ναι, όντως, λόγω για τα νούμερα. Δεν έχει έρθει καμία στο σήμερα να τραβήξει αυτό το σπαθί. Και αναμένουμε κι εμείς να τη δούμε και να πάρει τη θέση της και όλο και περισσότερες. Αλλά τα νούμερα αυτό λένε αυτή τη στιγμή, ότι δυστυχώς είναι αντροκρατούμενο. Παρ' όλα αυτά, είναι πάρα πολύ λίγα τα χρόνια, στην Ελλάδα τουλάχιστον, τα οποία υπάρχουν γυναίκες μέσα στη σκηνή. Και μπορώ να σου το πω γιατί ήμουνα σίγουρα από τις πρώτες που πήρα πολύ, ας πούμε, φως και άρχισα να παίρνω πάρα πολλά live και να είμαι πάρα πολύ στη σκηνή και παρατήρησα ότι όλοι συμπεριφερόντουσαν σαν απίθηκοι γιατί δεν τους φαίνονταν κάτι γνώριμο. Σίγουρα, όντως, και εμένα δεν με έχει περιορίσει ποτέ κανένας να το κάνω, αλλά είμαστε ακόμα πολύ πίθηκοι σε αυτό το πράγμα. Πάρα πολύ πίθηκοι. Αναμένουμε την εκλεκτή και τις εκλεκτές. Ωραία. Επειδή έχουμε να συζητήσουμε και άλλα πράγματα, ευχαριστώ για τις τοποθετήσεις σας. Να κάνω ένα πολύ μικρό σχόλιο παρατήρησης. 10 δευτερόλεπτα. Ωραία, με άγχωσες. Όχι, απλά θέλω να πω ότι τελείως σε επίπεδο παρατήρησης, το ευτυχές είναι ότι είναι 2025. Κάπως η σκηνή έχει φτάσει σε ένα επίπεδο που μας νοιάζει απλά αν κάποιος ραπάρει καλά ή όχι, ασχέτως φύλου. Οπότε, αν πρέπει μελλοντικά να εξετάσουμε φιλετικές διαφορές, ας εστιάσουμε σε αυτό που ο Αντρέας και στο αν μια καλή ράπερ πληρώνεται το ίδιο με έναν καλό άντρα ράπερ. Αλλά πλέον νομίζω έχουμε φτάσει σε ένα επίπεδο σαν σκηνή που απλά μας νοιάζει ποιος ραπάρει καλά. Πολύ ωραία. Τα καλύτερα 10 δευτερόλεπτα που έχω δώσει στη ζωή μου. Έκανες 10 όντως και μου έδωσες τρελή πάσα. Θέλω να εξετάσουμε και την καλλιτεχνική δημιουργία, να περάσουμε λίγο και σε αυτό το κομμάτι. Έχουμε ετοιμάσει ένα πολύ ωραίο βίντεο με το Στόλου που εξηγεί πώς φτιάξανε το τραγούδι του Gohan, το Ultra Plus. Οπότε ας το δούμε και επανερχόμαστε. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Θα συζητήσουμε, έχει τζέρτζελο. Αυτό το κομμάτι ήταν πολύ δύσκολο διότι είναι έξω από τα νερά μου. Ήταν μια παραγωγή που πραγματικά δεν περίμενα ότι μπορώ να φτιάξω, να σου πω την αλήθεια. Είναι σύνολο 57 κανάλια μαζί με τα vocals του Gohan και δεν συνηθίζω να κάνω τόσο περίπλοκες παραγωγές. Το πρώτο στοιχείο που έβαλα ήταν τα μπάσα και τα drums. Δεν έπαιξα καμία μελωδία γιατί ήξερα τι ρυθμό θέλουμε να φτιάξουμε με τον Gohan. Έχει 2 kicks, το top. Έχει το κανονικό. Μετά παίζει να έχω 6 patterns από μπάσα. Με τα kicks από πάνω ακούγεται έτσι. Όσον αφορά μελωδίες, το κομμάτι παίζει να έχει 2 μελωδίες. Κατά βάση είναι όλο drums και effects. Από εκεί και πέρα, γενικά σε τέτοιες παραγωγές κοιτάω να βάζω πάρα πολλά εφέ και transitions γενικά. Αυτό είναι EDM Riser, μπαίνει ακριβώς πριν μπει η γέφυρα του κομματιού. Έχω άλλα 3 risers περίπου, το ένα layer πάνω στο άλλο. Και όταν σκάει το beat, έχω risers ενδιάμεσα από τα 8 μέτρα. Επίσης τέρμα περίεργα, προσπαθώ να χρησιμοποιώ έτσι πιο video game ήχους στα beats μου.
Το έχω μπλουτίσει με ένα bass drop και έχω κάνει ένα low cut σε όλο το beat. Το έχω κάνει layer όλο αυτό με ένα extra pattern από drums. Κοψίματα εδώ και εκεί. Ένα μήνα τώρα, βγάζει νόημα. Δεν μπορώ να ακούω βλάκες, ο Μιτζή τα ξέρεις όλα. Ούλτρα, τα παπάω 2 χρόνια. Ο Κάρος είχε την ιδέα να βάλουμε γενικά στο ρεφρέν, πέρα από ένα catchy flow, ένα sample από ελληνική ταινία. Ξέρεις αποβέσμα! Είναι 2 κανάλια που είναι η main φωνή του Gohan, τα υπόλοιπα είναι backs. Τα ρεφρέν είναι όλα τριπλαρισμένα. Τα verses έχουν backs δεξιά και αριστερά μόνο στις καταλήξεις. Και έχω 2 κανάλια adlibs. Στο ένα έχω περάσει delay, στο άλλο δεν έχω περάσει delay. Hey! Gra! Bitch! Το ένα κανάλι adlibs κιόλας έχει τηλεφωνικό εφέ. Ούλτρα, τα παπάω 2 χρόνια. Ούλτρα, δεν με ξέρεις μπρο ξεκόλα. Gang, καπνίζω κόλλα. Γενικά, κοιτώντας και σκηνή από το εξωτερικό και την Ευρώπη, κυρίως τελευταία, βλέπω ότι παίζει πολύ το stutter και το να δίνεις παραπάνω σημασία, όπως βάζω εφέ στο beat, ουσιαστικά να παίζω και πάρα πολύ μπάλα με τα vocals. Και είναι κάτι που μου αρέσει να κάνω και μετά στο τέλος εννοείται το tag μου. Μαζί με το στόλο ξυπνάω και μπέι. Αλλά κατά βάση ό,τι ακούς είναι δικές μου σκέψεις και απλά πειραματισμός μέχρι να βγει όλο αυτό. Φορά με αυτά που δεν φοράς, παταγκάζεις στο φανάρι μη κολλάς. Shout out στο Kids Next Door, είμαστε εδώ, Πειραιά. Shout out Wake and Bake, shout out στον Gohan, στον Dwelvis, στον RSK, στο Hito, στον XIX. Είμαστε επόμενοι και ήρθαμε να τα πάρουμε όλα. Nice. Λοιπόν, Σπήλιο, εδώ ήταν καλό να υποθεί κάτι για τον πειραματισμό. Όχι, λάθος, παιδιά, συγγνώμη. Ωραία, εντάξει, ευχαριστώ. Πήγε καλύτερα το αστείο με το Σκορπιό, ωραία, οπότε είμαι καλά. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ πέρα, ήταν πολύ ωραίο το βίντεο με το Στόλου. Πόσο πειραματίστηκαν με τον Gohan. Θα ήθελα να ρωτήσω έτσι λίγο συνοπτικά, π.χ. κάτοχοι μπορεί να απαντήσεις. Τι ρόλο παίζει ο πειραματισμός για σένα στη μουσική, πώς το βιώνεις. Ξέρεις, επειδή όλοι κάνετε, επειδή μου λίγο πολύ fresh πράγματα. Θα ήθελα και τη δικιά σου άποψη πάνω στο πώς σου αρέσει να πειραματίζεσαι με τη μουσική. Χαίρομαι πολύ που το ρωτάς αυτό, γιατί για μένα ο πειραματισμός στη μουσική, τη δικιά μου προσωπικά και γενικότερα, είναι ίσως από τα σημαντικότερα πράγματα. Εγώ είμαι ένας καλλιτέχνης και άνθρωπος που αν δεν πειραματιστεί πάνω σε κάτι καινούριο, κάτι παθαίνω. Αν γράψω δηλαδή, πες 3 παρόμοια κομμάτια, ο εγκέφαλός μου λέει μετά από ένα σημείο ότι πρέπει να γράψω κάτι καινούριο, να πειραματιστώ, να κυνηγήσω κάτι διαφορετικό. Οπότε για μένα ο πειραματισμός είναι πάρα πολύ σημαντικό στην τέχνη που κάνουμε. Σου ξεκλειδώνει καινούριες ιδέες, καινούριες προσεγγίσεις πάνω στη μουσική. Είδαμε ο Στόλου, ούτε εκείνος δεν ξέρει τι έχει βάλει στο beat πάνω. Κατάλαβες, το ψάχνει όμως. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό, γιατί μπορεί ένας παραγωγός να αρκεστεί στο ότι εγώ θα βάλω 5 κανάλια, θα βάλω 10 κανάλια, θα βάλω μια μπότα, ένα ταμπούρο, ένα sample και that's it. Και βλέπουμε, ρε φίλε, παιδιά όπως ο Στόλου και ο Gohan που τον τελευταίο 1,5 χρόνο συνεργαζόμαστε και στενά, γιατί έχουμε το ίδιο όραμα, είναι και αυτοί οι άνθρωποι που πειραματίζονται, να κάνουν βήματα μέσα στο industry, επειδή παίζουν μπάλα έξω από τα standards, έξω από το καθιερωμένο. Οπότε για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Okay. Να πω σε αυτό το σημείο ότι γενικότερα έχουμε, μου είπαν από πριν, έχεις 1 ώρα να συντονίσεις την κουβέντα, θα έχουμε ένα ρολόι που θα γράφει. Για καλή μου τύχη, ευτυχώς δεν μετράει ανάποδα, γιατί έχω αγχωθεί. Θα ήταν 0,3, θα είχαμε 3 λεπτά και θα ένιωθα θα σκάσει κάτι εδώ πέρα. Έχω λούψη, οπότε θα απαντάμε λίγο πιο συνοπτικά. Δυστυχώς δεν μπορώ να απαντήσουν όλοι σε όλα. Αλλά εντάξει, βέβαια δεν πειράζει, μια παρέα, είμαστε τζέρτζελο. Λοιπόν, οπότε ευχαριστώ, κάτοχε, το πήρες πάνω σου. Ένα λεπτό. Μπορώ να έχω ένα χειροκρότημα για το φίλο μου το Σπήλιο, παρακαλώ? Ευχαριστώ. Το έκανα για να με ξαγχώσει, αλλά τώρα χάσαμε κι άλλο χρόνο, οπότε μπορείτε να το πάρετε πίσω σας, παρακαλώ πάρα πολύ. Ωραία. Έχει ενδιαφέρον λοιπόν το κομμάτι του πειραματισμού. Θα αλλάξουμε λίγο κλίμα για να παίξουν όλα τα βίντεο που έχουμε ετοιμάσει για εσάς. Θέλω να δούμε ένα βίντεο του Κώστα του Σαββόπουλου που είναι συγγραφέας του βιβλίου I Still Love Her. Τι μου έμαθε για το σεξισμό και την αερονοπότητα η ραπ. Αλλά ας δούμε το βίντεο και επανερχόμαστε.
Επειδή ακριβώς η ραπ είναι αρκετά δημοφιλής πλέον, δηλαδή είναι το πιο πετυχημένο μουσικό είδος και στην Ελλάδα και παγκοσμίως, έχοντας μπει τώρα ως κοινό σε αυτό το είδος, σε αυτή τη μουσική, θεωρεί με έναν τρόπο ότι ας πούμε οι ράπερ θα έπρεπε να είναι καλύτεροι από αυτό που είναι στην πραγματικότητα και θα έπρεπε να φτιάχνουν και να κοιτάνε το στίχο τους και τη συμπεριφορά τους με έναν τρόπο που αρμόζει στο κοινό, ώστε το κοινό να μην προσβάλλεται, το κοινό να μην ακούει πράγματα που δεν θέλει. Και παρόλα αυτά όμως είναι ένα μουσικό είδος το οποίο από την αρχή της ιστορίας του μέχρι τώρα, δηλαδή ήδη από τα τέλη της δεκαετίας του 70, τις αρχές της δεκαετίας του 80 που εμφανίζεται ο πλουτισμός, οι ιστορίες βίας, οι ιστορίες παρανομίας, ο σεξισμός, άλλες μορφές ας πούμε έτσι λεκτικού αποκλεισμού με έναν τρόπο, συνυπάρχουν ιστορικά και με τις οι ριζοσπαστικές πολιτικές πεποιθήσεις και με την καταγγελτική της φύση ας πούμε, απέναντι στην αστυνομία και με την καταγγελτική της φύση απέναντι στην διαφορά του πολιτικού συστήματος. Ταυτόχρονα όμως λέει και μια ιστορία γύρω από την αρενοπότητα. Ξέρουμε πλέον ότι οι άνθρωποι οι οποίοι είτε ταξικά είτε φιλετικά είτε και για τους δύο λόγους είναι αποκλεισμένοι από πράγματα τα οποία άνθρωποι όπως εμείς που μπορεί να ανήκουμε ας πούμε στη μεσαία τάξη, στη μικροαστική τάξη, δεν ξέρω εγώ τι, ή και σε ανώτερες τάξεις, τα θεωρούμε δεδομένα, καταφεύγουν σε ένα πράγμα που τους προσφέρει σιγουριά με έναν τρόπο, σε ένα πράγμα το οποίο γνωρίζουν από τη στιγμή που γεννήθηκαν και που είναι αναμφισβήτητο, που είναι το σώμα τους, το φύλο τους και ό,τι φέρει αυτό μαζί. Αυτό που έχουμε σε μεγάλο βαθμό νομίζω πλέον, τώρα που η ράπ έχει γίνει τόσο πολύ mainstream, είναι ότι υπάρχει μια έντονη απόπειρα πολιτισμικού εξευγενισμού της, ενός gentrification ας πούμε της σκηνής με έναν τρόπο, όπου είναι μια συνθήκη όπου έχουν πέσει από πάνω διάφορων ειδών αόρατα χέρια, όχι μόνο της αγοράς, μεγάλες δισκογραφικές, PR teams, managers. Οπότε υπάρχει, θεωρώ, πολύ έντονα μία λογική του να παρουσιάζεται μεν το περιεχόμενο αυτό της ραπ, το περιθωριακό, το Λούμπεν, που είναι κομμάτι της, έτσι. Αναμφίβολα είναι κομμάτι της και αναπόσπαστο κομμάτι της και κομμάτι της ιστορίας της, αλλά να παρουσιάζεται με έναν τρόπο ώστε να μπορεί να καταναλωθεί ασφαλώς από το υπόλοιπο κοινό, το οποίο με έναν τρόπο πρέπει να μείνει αμόλυντο από αυτή τη διαδικασία. Οκ. Αντρέα. Μπορούσα να προσθέσω κάτι. Το ραπ, το αμερικάνικο ραπ, που αυτό ουσιαστικά είναι η μήτρα αυτού του είδους, γεννήθηκε σε ένα περιβάλλον αποκλεισμού, διαφθοράς, χαμηλού μορφωτικού επίπεδου και πάει λέγοντας. Οι άνθρωποι όταν ζουν σε τέτοιες καταστάσεις αναζητούν στοιχεία διαφυγής με τα μέσα που έχουν. Το σεξ, τα ναρκωτικά, ο καταναλωτισμός, η βία, όλα αυτά δυστυχώς είναι στοιχεία διαφυγής. Οπότε το ραπ τι εκπροσωπεί? Εκπροσωπεί μια ιστορία διαφυγής, ανθρώπων που προσπαθούν να διαφύγουν. Όταν είμαστε λοιπόν αυτή τη στιγμή σε μια κοινωνία η οποία έχει περάσει 10 χρόνια πολύ βαθιάς ύφεσης, με 67% ανεργία στους νέους το 2013, με εγκληματικότητα τεράστια και όλα αυτά τα οποία νιώθω ότι οι περισσότεροι που βρίσκονται εδώ τα ξέρουν καλά, πώς είναι δυνατόν να μην αναζητούμε κι εμείς η κοινωνία η δική μας, αυτούς τους τρόπους διαφυγής. Αυτό νομίζω είναι ουσιαστικά η ουσία της σύγχρονης και όχι μόνο της ραπ μουσικής γενικότερα. Η προσπάθεια των ανθρώπων να διαφύγουν με κάθε τρόπο που έχουν. Λοιπόν, έχουμε ένα τελευταίο βίντεο γιατί έχω ξεφύγει λίγο το χρόνο, παιδιά, συγχωρέστε με. Και προχωράμε σε Q&A, οπότε σκεφτείτε ερωτήσεις, θα περάσει ο λόγος σε εσάς. Να δούμε το τελευταίο βίντεο με τον κύριο Φάτσι, ο οποίος είναι λέκτορας κοινωνιολογίας και εγκληματολογίας στο Πανεπιστήμιο του Southampton και έχει ασχοληθεί με τον drill, τέλος πάντων, σε δικαστικές υποθέσεις. Ας δούμε τι έχει να μας πει και επανερχόμαστε. Το Prosecuting Rap ουσιαστικά ξεκίνησε σαν ένα δίκτυο ακαδημαϊκών που ερευνούν το φαινόμενο της ποινικοποίησης της drill μουσικής και δραστηριοποιούμαστε σαν εμπειρογνώμονες για την υπεράσπιση σε διάφορες δικαστικές υποθέσεις που
βίντεο και στίχοι drill μουσικής παρουσιάζονται σαν ενοχοποιητικά στοιχεία. Ουσιαστικά η αστυνόμευση, η καταστολή και ποινικοποίηση της μαύρης ή αφροδιασπορικής μουσικής, δηλαδή της μουσικής της αφρικανικής διασποράς, εμφανίζεται στα χρόνια της αποικιοκρατίας με την απαγόρευση των κρουστών, πνευστών, τραγουδιών, χορών αλλά και δίσκων, με τη λογική ότι η μουσική ως μορφή έκφρασης αναπτερώνει το ηθικό των σκλαβωμένων και προκαλεί εξεγέρσεις κατά των αποικιοκρατών και των αντιπροσώπων τους στις φοιτίες. Είναι εξαιρετικά δύσκολο, αν όχι εντελώς απίθανο, να μπορεί να αποδείξει κανείς πως με την εμφάνιση μιας μορφής τέχνης παρατηρούμε αύξηση σε βία. Επιπλέον, η βία είναι ένα πολυσύνθετο κοινωνικό φαινόμενο και προκύπτει όχι ως συμπεριφορά ενός ατόμου ή συγκεκριμένων κοινωνικών ομάδων ή μορφών τέχνης. Η βία αντικατοπτρίζει την κοινωνική πραγματικότητα στο σύνολό της. Πιο συγκεκριμένα όμως, η τέχνη μπορεί βεβαίως να έχει τη δύναμη να επηρεάζει, να εμπνέει και να ξεσηκώνει, αλλά δεν δημιουργεί τις συνθήκες που καλλιεργούν τη βία. Και αυτό ίσως είναι το πιο σημαντικό εδώ. Ως εμπειρογνώμονας έχω κληθεί σε 12 υποθέσεις μέχρι τώρα. Αυτό που γίνεται συνήθως είναι ότι βίντεο κλιπ και στίχοι παρουσιάζονται ως ενοχοποιητικά στοιχεία που καλούνται να τεκμηριώσουν, υποτίθεται, την ενοχή του κατηγορουμένου ως βίαιο άτομο, το οποίο συμμετέχει σε εγκληματικές συμμορίες, του οποίου οι στίχοι ως αφήγηση σε πρώτο πρόσωπο ερμηνεύονται ως ομολογία ενοχής. Και όλος αυτός ο θόρυβος, ας πούμε, που γίνεται απέναντι στην τραπ σαν ένα μουσικό είδος που υποκινεί, ας πούμε, την εγκληματικότητα, διαφθείρει ηθικά τους νέους, έχει να κάνει σαφέστατα και με το περιεχόμενό της που είναι προκλητικό, είναι βίαιο, είναι σεξιστικό και ούτω καθεξής. Αλλά αυτό είναι το περιεχόμενό της σαν μορφή καλλιτεχνικής έκφρασης. Το αν μας αρέσει ή δεν μας αρέσει είναι κάτι διαφορετικό. Δηλαδή δεν υποστηρίζουμε απαραίτητα την τραπ επειδή μας αρέσει η τραπ. Υποστηρίζουμε την τραπ επειδή δεν δεχόμαστε ότι οι μορφές καλλιτεχνικής έκφρασης πρέπει να ποινικοποιούνται. Ωραία, λοιπόν, θέλω να δέσουμε το βίντεο με το ότι τα raps χρησιμοποιούνται σαν πιστήρια σε δικαστήρια, με μια ελληνική κατάσταση που συνέβη τελευταία με το Εσουρού που αρχίζει και ψάχνει κομμάτια στο YouTube για να ρίξει πρόστιμα και έχει ρίξει 2-3 σε κάποιους rappers. Θα ήθελα ένα σχόλιο σύντομο, όποιος θέλει να τοποθετηθεί για αυτή την κατάσταση. Εγώ θέλω να πω μόνο ότι η ιστορία έχει δείξει ότι στις μόνες περιπτώσεις στις οποίες ποινικοποιήθηκε τέχνη ήταν κάτω από χουντικά καθεστώτα. Και αυτό νομίζω τα λέει όλα. Να πω και εγώ κάτι από την πλευρά της δισκογραφικής εταιρείας, επειδή οι περίπου 4 από τους 5 καλλιτέχνες που διώκονται τους εκπροσωπούμε εμείς και μας έχουν έρθει φάκελοι τεράστιοι. Και αυτό που δεν ξέρει ο κόσμος είναι πολλοί καλλιτέχνες για τους οποίους μας έχουν έρθει φάκελοι. Είναι καλλιτέχνες που τα παραδοσιακά μέσα τους αποδέχονται και τους λένε και ποιητές και τους λένε και πολύ ταλαντούχους και τους ξεχωρίζουν και παρόλα αυτά και για αυτούς ακόμα έχουν έρθει διώξεις. Η rap μουσική, όπως είπαμε και πριν, στην κουβέντα είναι κάτι πολύ, πολύ ευρύ. Υπάρχουν διάφορες ταχύτητες, διάφορα παρακλάδια. Όπως και στο λαϊκό τραγούδι, υπάρχει ο Αντώνης Ρέμος, υπάρχει ο Στέλιος Καζατζίδης, υπάρχει ο Λευτέρης Πανταζής και ενδεχομένως να υπάρχει και κάτι άλλο λίγο πιο έτσι, κωμικό από αυτά που μπορούμε να φανταστούμε. Έτσι και η trap μουσική αντίστοιχα. Η rap μάλλον. Μέχρι και εγώ μπερδεύομαι, είδες πόσο... Έτσι λοιπόν αντίστοιχα, ακόμα και αν δεν μας αρέσουν κάποιοι καλλιτέχνες προσωπικά, αν ανοίξει ο δρόμος στην Ελλάδα να μπορούν να γίνονται διώξεις με βάση αυτό το επιχείρημα, ποιος μας διασφαλίζει ότι αυτό, νούμερο 1, δεν θα μεταφερθεί και σε άλλους καλλιτέχνες που εμείς προσωπικά οι παρευρισκόμενοι δεν τους θεωρούμε ηθικά πιο νομιμοποιημένους και δεν θα μεταφερθεί και σε άλλες μορφές τέχνης. Δεν θα μεταφερθεί στη λογοτεχνία, δεν θα μεταφερθεί στο θέατρο, δεν θα μεταφερθεί σε άλλους τομείς. Γενικότερα στην τέχνη. Αυτό σαν προβληματισμός. Και ποιος το κρίνει, έτσι. Ποιος το κρίνει. Ποιος φυλάει τους φύλακες, ενώ ότι είναι... Ακριβώς. Και να προσθέσω και κάτι πολύ έτσι, λίγο αισιόδοξο μέσα σε όλο αυτό το δυστοπικό που γίνεται με το Εσουρού, ότι κατά κάποιο τρόπο είναι και μια μικρή νίκη του ραπ ή γενικότερα αυτού του είδους, ότι πέρα από το ότι είναι στο ραντάρ όλων πλέον, κάπως αρχίζει και προβληματίζει τον κόσμο. Αγχώνει αυτούς που έχουν άγνοια και κάπως ενδυναμώνει αυτούς που είναι βαθιά μέσα σε αυτό. Οπότε
Ας το δούμε πιο αισιόδοξο. Το λες εκ του ασφαλούς, γιατί εμείς θα πληρώσουμε τον λογαριασμό όμως. Στο μυαλό μου. Μακάρι να μην πληρώσει κανείς, κατάλαβες, αλλά υπάρχει άγχος γύρω από αυτή τη μουσική. Εσάς και πρέπει να μιλήσεις, νομίζω. Για ποιο πράγμα, για τα λεφτά που είναι να πληρώσουμε? Είμαι μέσα στα ονόματα. Εγώ δεν ήθελα να το πω, το πες μόνος σου. Ναι, ευελπιστώ να μην πληρώσω κάπως ή τα ποσά να είναι μέχρι εκεί που φανταζόμουν. Αισθάνεσαι ότι στο μέλλον σου περιορίζει το τι μπορείς να γράψεις? Δηλαδή, έστω ότι το πρόστιμο είναι έγκυρο και συμβαίνει. Να σου πω κάτι ειλικρινά και δεν το παίζω, όντως. Αυτή τη στιγμή σε κάτι τόσο ενεργό δεν ξέρω τι μπορώ να σου πω. Βάσει άποψης μου. Οκ. Εντάξει, με κάλυψες. Θέλω να ακούσω και τα παιδιά και τη Μαρία και τη Μύρα και όλους, τέλος πάντων. Πού πιστεύετε ότι θα είναι σε μερικά χρόνια από τώρα η ραπ και στιχουργικά και ενδεχομένως και μουσικά? Θα σου πω. Ναι. Η ραπ σταθερά είναι εδώ καταρχάς. Είναι από ένα σημείο και μετά, όπως λέμε ξανά, που έχει επιστρέψει κτλ. Η ραπ είναι εδώ. Ενώ είναι παρόν όσο ακράδαντα. Από εκεί και πέρα έχει πολλά διαφορετικά ρεύματα, όπως λέγαμε. Και κάθε χρόνο βλέπεις κάποιον να υπερισχύει. Και αυτό που υπερισχύει είναι κυρίως το εμπορικό. Αυτή τη στιγμή, και φέρνοντας σαν παράδειγμα και το βίντεο που είδαμε με το Στόλο, ας πούμε, για το κομμάτι του Gohan, είναι ένα πιο drum and bass track. Αυτό μαζί και με κάποια afro house από afro dancehall που έχουμε δει, θεωρώ κι εγώ και πολλοί δικοί μου άνθρωποι ότι οδεύει προς τη σύμπτυξη του rap με την ηλεκτρονική μουσική και σε όλους τους κλάδους της ηλεκτρονικής που έρχεται. Οπότε αυτό είναι η πρόβλεψη, εννοείται κρατώντας να επιζούν τα ήδη υπάρχοντα ρεύματα. Συμφωνείτε όλοι? Για μένα, από τη δικιά μου σκοπιά, θεωρώ ότι όλο αυτό το ρεύμα ήρθε περίπου και ταυτόχρονα με το πώς άλλαξε και ο τρόπος που μεταδίδεται η επικοινωνία. Δηλαδή το ότι όλα έχουν γίνει πιο γρήγορα, τα social media, αυτό που είπε και ο Οδυσσέας, ότι υπάρχει αμεσότητα, μπορείς να αλληλεπιδράσεις και να δεις διάφορα πράγματα από όλο τον κόσμο πάρα πολύ γρήγορα και με μία κίνηση. Θεωρώ ότι η τραπ τράβηξε την προσοχή και θεωρώ και επίσης ότι για να γεννήθηκε και η τραπ και άλλα υποείδη, υπάρχει και η ανάγκη για αυτό το είδος. Και πολύ γρήγορα το ότι όπως υπάρχει ροκ ακόμα, αλλά υπάρχει ροκ μέσα στα stages των συγκροτημάτων που ακόμα τα στηρίζει το core fan base τους, έτσι αυτή τη στιγμή βλέπουμε τα clubs να αδειάζουν σε σχέση από live shows και να επιζούν από όσους ήδη υπάρχουν και να φθήνουν οι υπόλοιποι, αυτοί οι οποίοι έχουν πυρήνα και πάνε προς τα stage. Και την άνοδο νέων συγκροτημάτων, τα οποία αυτή τη στιγμή έχουν άνθηση απευθείας στα stage, παρά στο club. Αυτό ακριβώς, τίποτα άλλο. Αυτό είναι το ξυπνητήρι για να με κόψουνε. Λοιπόν, μ' αρέσει πάρα πολύ. Ευχαριστώ, παιδιά, που είστε εδώ πέρα. Δεν φεύγουμε. Δίνουμε το μικρόφωνο σε εσάς. Όποιος θέλει να κάνει ερώτηση, να συζητήσουμε κάτι παραπάνω, feel free. Έχουμε μικρόφωνα. Βλέπω ένα χέρι από εκεί. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι δημοσιογράφος εγώ. Τέλεια. Βρίσκομαι σε σημερινή συνάντηση που είναι πραγματικά πολύ ενδιαφέρουσα η ομιλία. Δεν θα κάνω τόσο δημοσιογραφική ερώτηση, αλλά θα ρωτήσω τους δημιουργούς και τους στιχουργούς τι λειτουργεί ως έμπνευση για αυτούς στη συγγραφή των στίχων και επειδή απευθύνονται κυρίως σε νεαρές ηλικίες, αν έχουν το αίσθημα της ευθύνης ότι επηρεάζουν συνειδήσεις και η βαρύτητα που πολλές φορές οδηγούν οι στίχοι τους να έχουν καταλήξει σε επικριτές, haters και αυτά τα πρόστιμα που πλέον ακούγονται συχνά. Εάν παρακολουθεί κάποιος τα δημοσιογραφικά, ενημερωτικά, τέλος πάντων τηλεοπτικά πάνελ, έχουν μπει στην προτεραιότητα των αρνητικών σχολείων πολλά τραγούδια τους, μέχρι και στα έδρανα της Βουλής πλέον έχουν φτάσει. Αν τους επηρεάζει αυτό στη δημιουργία τους ή αυτοί συνεχίζουν έτσι όπως πρέπει να συνεχίσουν? Είναι πολύ βιωματική τέχνη, νομίζω, η τέχνη του ραπ. Και η στιχουργία, τουλάχιστον έτσι το βλέπω εγώ, βασίζεται πάνω σε αυτό. Και το μόνο σχόλιο που μπορώ να πω είναι ότι η αλήθεια πονάει. Πάρα πολύ. Εγώ θα ήθελα να πω το ότι δεν απευθυνόμαστε σε μικρές ηλικίες. Απευθυνόμαστε σε όλες τις ηλικίες. Και αυτό είναι ένας μύθος που πρέπει να φύγει. Και όπως ένα παιδί
μπορεί να ακούσει τη μουσική μου, μπορεί να βάλει να δει και τον Godfather. Δεν ευθύνεται τον Godfather αν το παιδί μετά κάνει λάθος επιλογές στη ζωή του. Και όσο για τα πάνελ και τη Βουλή, τα αισθήματα είναι αμοιβαία. Τέλεια. Κάτι σύντομο για τη λογοκρισία, γιατί νομίζω ότι είναι κάπως το πιο σημαντικό κομμάτι από εδώ και πέρα και θα έπρεπε ίσως να του δοθεί και παραπάνω χρόνος. Ο Σύμβο έφαγε καμπάνα 20.000 νομίζω από το Εσουρού. Εκκρεμούν άλλες 3 υποθέσεις και είναι και κάμπος ακόμα σε παραπάνω καλλιτέχνες, οι οποίοι δεν έχουν κληθεί ακόμη, αλλά έχουν πάει τα κομμάτια τους στο Εσουρού. Τρομερά αστείο, το Εσουρού δεν έχει πάρει ποτέ απόφαση για τίποτα στην Ελλάδα, για το Χίο, για το Μακελιό, για Πογκρόμ, θυμήθηκε να πάρει για ένα μουσικό είδος, σε πάση περιπτώσει. Πόσο πολύ προβληματίζει αυτό το πράγμα και τους μουσικούς και τις μουσικούς, δηλαδή τους καλλιτέχνηδες, και τις δισκογραφικές και τις εταιρείες που ασχολούνται με την προώθηση. Οι περισσότεροι καλλιτέχνες μέσω των εκπροσώπων τους, τουλάχιστον αυτοί που εκπροσωπούμε εμείς, μέσω των νομικών συμβούλων τους και των εκπροσώπων τους, έχουν ήδη απολογηθεί και αυτή τη στιγμή είμαστε στη διαδικασία που περιμένουμε να δούμε τα πρόστιμα και αν θα υπάρξουν πρόστιμα. Το Symbol δεν τον εκπροσωπούμε εμείς, οπότε δεν μπορώ να μιλήσω για αυτόν. Νομίζω ότι φάνηκε και πριν και από την τοποθέτησή μου ότι είναι κάτι το οποίο μας προβληματίζει πάρα πολύ και ας με επιτραπεί να πω ότι και τους συναδέλφους σε άλλες εταιρείες που μιλάμε είναι κάτι το οποίο τους βρίσκει αντίθετους για όλους τους λόγους που προανέφερα, ότι αυτό δεν ξέρουμε πού μπορεί να φτάσει. Υπάρχει μια μερίδα καλλιτεχνών που βάσει όλης της κουβέντας που κάναμε πριν έχουν μια νομιμοποίηση από αυτό που ονομάζουμε κοινή γνώμη και από αυτό που ονομάζουμε μετά σε δεύτερο χρόνο πολιτική, κοινοβούλιο κτλ. Αλλά ακόμα και αυτοί οι καλλιτέχνες που έχουν αυτή την νομιμοποίηση και δεν ασχολείται το Εσουρού μαζί τους, οι ίδιοι αντιλαμβάνονται, επειδή γνωρίζουν πολύ καλά τη μουσική αυτή, αντιλαμβάνονται ότι δεν θα είναι καθόλου απίθανο να είναι οι επόμενοι. Ασχέτως αν τους βαφτίζουν τραπ ή όχι. Οπότε, για να απαντήσω στην ερώτησή σου, είναι κάτι το οποίο μας προβληματίζει. Κάνουμε ενέργειες. Προσπαθούμε και να έρθουμε και σε συνεργασία και με τις άλλες δισκογραφικές εταιρείες, ώστε να έχουμε γενικότερα να έχουμε μια κοινή γραμμή απέναντι στο ζήτημα. Να κάνω και ένα σχολιασμό πάνω σε αυτό που λέει ο Ανδρέας. Είναι πολύ ενδιαφέρον και είναι πολύ σοβαρό πρόβλημα, αν θέλετε τη γνώμη μου. Εγώ, όντας κωμικός σε άλλο επάγγελμα, δεν χρειάζεται να φτάσει σε σένα το πρόβλημα για να αγχωθείς. Δηλαδή, είναι πολύ μεγάλος ο περιορισμός στην τέχνη και στο πώς γράφεις, το να έχεις ένα μαχαίρι στο λαιμό ότι μπορεί να πεις κάτι το οποίο θα τιμωρηθεί με πρόστιμο. Και μετά από ένα σημείο, αν γίνει ανεκτό αυτό, αν θέλετε τη γνώμη μου, δεν είναι και ευδιάκριτο το ποιος ορίζει τι δεν λέγεται και τι λέγεται και τι είναι μεμιτό και τι δεν είναι μεμιτό. Οπότε είναι όντως ένα μεγάλο πρόβλημα και μια παθογένεια που πρέπει να σχολιαστεί και είναι καλό νομίζω που το φέρνουμε εδώ πέρα και το συζητάμε κάπως, διότι επηρεάζει και άλλους καλλιτέχνες, όχι μόνο τους rappers και ζωγράφους και κωμικούς και χιλιάδια πράγματα. Αυτό. Καλές απόψεις από τους Φιλιοφλόρο, προχωράμε. Καλησπέρα καταρχάς. Λέω να φύγουμε από τα πρόστιμα γιατί είναι λίγο δύσκολη κουβέντα. Του μπάτζουμε στην Ελλάδα. Εγώ θέλω να ρωτήσω κυρίως τους rappers της σημερινής ημερίδας, η οποία είναι πάρα πολύ ωραία και πολύ ωραία πηγή πληροφόρησης. Ενώ το rap εξελίσσεται σαν μουσική και χωράει πάρα πολύ καινοτομία και το είδαμε με πάρα πολλούς δίσκους, με αποκορύφωμα το δίσκο του Γκόχαν για μένα. Ενώ εξελίσσεται σαν μουσική, νιώθω ότι το κοινό μένει λίγο πίσω. Δηλαδή, ας πούμε, αν πούμε ότι ο Lex κάνει trap και πατάει πάνω σε trap beats, κάποιοι επηρεασμένοι γύρω από τον στίχο του Lex θα πούν ότι όπα, δεν κάνει trap, όχι, γιατί έχουν ταυτίσει το trap, ας πούμε, με το light ή με τον hipsy καλλιτέχνη. Πόσο θεωρούμε ότι αυτό αφήνει πίσω τη μουσική ή δυσκολεύει τους καλλιτέχνες στο να δημιουργήσουν? Για μένα, το συζητήσαμε και νωρίτερα, για μένα επηρεάζει πάρα πολύ τη σκηνή και την κρατάει πάρα πολύ πίσω, γιατί είναι λάθος η εκπαίδευση που έχει το κοινό από το ξεκίνημα αυτής της κουλτούρας στην Ελλάδα. Κανονικά, εμείς που είμαστε εδώ για να δείξουμε στον κόσμο που έχει έρθει κάποια πράγματα για την κουλτούρα, δεν πρέπει καν να χρησιμοποιούμε το δίπολο ούτε στην ερώτηση. Δεν υπάρχει ραπ και τραπ. Οπότε θεωρώ ότι είναι από τα χειρότερα πράγματα που υπάρχουν στην κουλτούρα στην Ελλάδα. Εγώ προσωπικά σαν καλλιτέχνης κάνω ό,τι μπορώ για να το καταρρύψω και θα δούμε. Πιστεύω να απομακρυνθεί και να εκπαιδευτεί το κοινό ακόμα περισσότερο στα επόμενα χρόνια.
Ναι, γενικά μην βάζει κανείς ταμπέλες. Απλά σ' ακούει τη μουσική και όσο πρόκειται για το Lex, αν ακούσει DJ set του Lex, παίζει Lil Uzi Vert. Αυτό θα σου πω. Και στο στούντιο γενικά δεν νομίζω ότι κανένας μας κάθεται κάτω και λέει στον παραγωγό του πολύ τράπερ, φίλε. Είναι πολύ τραπ, δεν μου κάνει. Εγώ γράφω κατά βάση πάνω σε soul sample. Δεν έχω πει ποτέ ότι θα γράψω το τάδε rap beat, ας πούμε, έτσι. Οπότε αυτό είναι μουσική, την ακούμε σαν μουσική και όσον αφορά την εκπαίδευση στην κουλτούρα τα κάλυψε όλα ο κάτοχος. Ωραία. Θα κάνουμε μια τελευταία ερώτηση. Θα ήθελα να ρωτήσω, γενικά όλοι σας, πότε καταλάβατε ότι η τραπ έχει γίνει mainstream στην Ελλάδα? Δηλαδή, το νιώσατε πρώτα μέσα σας ή το δείτε, ξέρω εγώ, από γύρω? Η ράπ, ας πούμε. Ναι, συγγνώμη. Δεν πειράζει. Εσύ πότε το κατάλαβες? Βασικά, άρχισα να ακούω από το 19 που άρχισε σιγά-σιγά, ας πούμε, από τον Ντοκέλ, από το Sinboy, από τον Evwa και όλους αυτούς τους γυναικατούς χυψή καλλιτέχνες. Κάπου τότε. Και μπορεί να πεις ότι η εκτόξευση έγινε όταν πλέον κατάφερε να μπει και στα ραδιόφωνα. Ναι. Αυτό. Λίγο πολύ αυτό φαίνεται στα νούμερα και στη ζήτηση. Και το καταλάβαμε κι εμείς. Νιώθω, άποψή μου. Δηλαδή, ωραία. Δηλαδή, εσύ προσωπικά σαν σας και πότε το ένιωσες? Πότε το ένιωσα, οπότε πήρε τα πάνω της η τραπ. Ναι. Σαν Οδυσσέας θα σου πω, γιατί σαν σας και χύταρα για πρώτη φορά huge στο ξέρω μάνα. Okay. Ναι. Αλλά σαν ακροατής θεωρώ ότι το πρώτο μεγάλο bam και virality και τα λοιπά ήταν το dub. Ναι. Με υποσνίκ. Αυτό. Ωραία. Ευχαριστώ. Δεν ξέρω αν σε κάλυψα εγώ προσωπικά, αλλά αυτό είναι η άποψή μου. Εγώ το κατάλαβα όταν μου ζήτησε η μαμά μου που είναι στο κοινό να βγει φωτογραφία με το Σάσκε στα γενέθλιά μου. Εκεί ένιωσα ότι όντως έχει ξεφύγει η κατάσταση. Κάθε φορά που μας παίρνει τηλέφωνο κάποιο πολιτικό γραφείο, κάποιο μεγάλο μέσο και κάποιος που γενικότερα θέλει να εργαλειοποιήσει ή, για να είμαστε και αντικειμενικοί, να έρθει σε επικοινωνία με τους καλλιτέχνες που εκπροσωπούμε, τότε το νιώθουμε λίγο πιο στο πετσί μας. Πολύ όμορφα. Θέλω να κλείσει αυτή η συζήτηση με την εικόνα της selfies σας και οικογένειας Μεταξά. Οπότε, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παιδιά, πέρασα τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ πέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τη Στέγιονάση που μας φιλοξένησε σε αυτή την όμορφη κουβέντα. Να είστε καλά. Θα ξαναπώ ποιοι ήταν μαζί μας στο πάνελ. Είχαμε τον Αντρέα Μεταξά από τη Stay Independent. Τάσος Μπρεκουλάκης από τη Λάιφο. Λάντελε. Σάσκε. Κάτοχος. Χρήστος από Cool Geeks. Και η Μοίρα. Και Σπύλιος Φλόρος, εγώ είμαι αυτός, να είστε καλά. Υπερβολικό, αλλά ευχαριστώ. Λοιπόν, αυτό ήταν, παιδιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό βράδυ. Τα λέμε στους δρόμους. Γεια χαρά. Καλή συνέχεια.